το φθινόπωρο του 2015 και μέναμε πιο κοντά στο downtown, μια περιοχή που λέγονταν Euclid. Ο στόχος ήταν να αγοράσουμε ένα σπίτι, πιθανότατα από κάποια τράπεζα, ένα σπίτι πιο παρατημένο που ήθελε δουλειά. Όταν είναι έτοιμο μέχρι ενός σημείου να μπορέσουμε να μετακομίσουμε σε αυτό και να συνεχίσουμε ζώντας μέσα στο σπίτι τη δουλειά. Έτσι, αγοράσαμε αυτό το σπίτι από μια τράπεζα, νομίζω δεν είχε κατοικηθεί για 4 ή 5 χρόνια πριν το αγοράσουμε. Το 2016, λοιπόν, το τέλη Μαρτίου, μετακομίσαμε στο υπόγειο αυτού του σπιτιού. Όλο το υπόλοιπο σπίτι ήταν υποκατασκευή, μόνο ξύλα παντού. Ούτε γυψοσανίδες, ούτε τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει πάρα πολύ η ζωή που κάνουμε αυτή τη στιγμή, γιατί καταφέρουμε να είμαστε περίπου 6 μήνες στην Αμερική, 6 μήνες στην Ελλάδα. Νομίζω ότι κάθε χώρα έχει να προσφέρει κάτι διαφορετικό. Για μένα, για την καριέρα μου στον αθλητισμό, νομίζω ότι έχω αυτή τη δυνατότητα να προπονούμε και στις δύο χώρες, έχει και εμένα να μου προσφέρει πολλά πράγματα. Ήρθα στην Αμερική με μια αθλητική υποτροφία. Ο αθλητισμός μου έδωσε μια κορυφαία εκπαίδευση. Μου έδωσε η Αμερική τη δυνατότητα να συνδυάσω τον αθλητισμό και τις σπουδές μου, που θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να το έχω κάνει στην Ελλάδα και στο ίδιο επίπεδο και τις σπουδές και τον αθλητισμό. Μέσω του αθλητισμού γνώρισα τον άντρα μου. Όταν μετακόμισα στην Αμερική, αν με είχες ρωτήσει τότε, θα μπορούσα να σου πω ότι εγώ δεν βρίσκω διαφορά. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι παντού. Τώρα που έχω ζήσει τόσα χρόνια και έχω ζήσει και εκτός πανεπιστημίου, γιατί είπαμε το πανεπιστήμιο είναι ένας παράδεισος, μια ωραία κατασκήνωση που ζεις για 4 χρόνια. Αυτό που έχω παρατηρήσει περισσότερο απ' όλα είναι ότι οι άνθρωποι εδώ ζουν για να δουλεύουν. Όλοι μου οι φίλοι που αποφοίτησαν από το Στάνφορντ, από τα καλύτερα πανεπιστήμια στην Αμερική, τα πρώτα τους ειδικά χρόνια στη δουλειά, δουλεύανε 80 ώρες τη βδομάδα. Δεν είχαν καμία μέρα off, ή αν είχαν μια μέρα off, δουλεύανε 10 και 12 ώρες την ημέρα στις καθημερινές. Σίγουρα πιστεύω ότι πλέον αλλάζει και αυτό στην Ελλάδα με την κρίση και σίγουρα πολλοί άνθρωποι δουλεύουν πολλές παραπάνω ώρες και για πολύ λιγότερο λεφτά από ό,τι είχαν συνηθίσει. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και με την κρίση, θεωρώ ότι στην Ελλάδα οι άνθρωποι δουλεύουν για να βγάλουν αυτά τα χρήματα και να ζήσουν, να κάνουν τη ζωή τους, να βγουν, να είναι με τους φίλους τους, να πάνε στην παραλία, να πάνε στο μια εβδομάδα διακοπές. Δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα εδώ. Μεγάλωσα στην Αθήνα και οι δύο γονείς στην Παλίνη. Και οι δύο γονείς μου μεγάλωσαν κυρίως στην Αθήνα και οι δύο γονείς μου κάνανε στίβο. Ήταν και οι δύο μέλη της εθνικής ομάδας, με σπρώξαν από μικρή ηλικία στον αθλητισμό και πιστεύω ότι είδανε και ένα ταλέντο σίγουρα σε μένα, δεν νομίζω ότι ήταν τυχαίο. Σίγουρα δεν είχα, ας πούμε, ταλέντο στις τέχνες, για παράδειγμα. Θα πω κάτι που δεν το έχω πει πολλές φορές. Με τις επιτυχίες είδα πολύ αγάπη από τον κόσμο, από κάποιο κόσμο, αλλά είδα και ζήλια από κάποιον άλλον, πολύ. Και αυτό που θα ήθελα να πω σε αυτούς που έχουν δείξει λοιπόν την αγάπη, είναι ότι το ότι καταφέρνουν με την επιτυχία τη δική μου να αισθανθούν χαρούμενοι και περήφανοι, λέει κάτι για αυτούς τους ίδιους. Δεν λέει κάτι για αυτό που έκανα εγώ. Εγώ πάω κάθε μέρα, κάνω την προπόνησή μου, έτυχε να πάρω κάποια μετάλλια, θα μπορούσα να μην τα είχα πάρει. Το ότι εκείνοι οι ίδιοι μπορούν να χαρούν με τη δικιά μου επιτυχία, με την επιτυχία κάποιου άλλου, για μένα λέει κάτι για εκείνους. Και το ότι κάποιοι δεν μπορούν, λέει κάτι για εκείνους επίσης. Είναι σίγουρα παγκόσμιο συναίσθημα ζήλια, αλλά νομίζω υπάρχουν δύο είδη. Υπάρχει η ζήλια το ότι αχ, πόσο θα ήθελα να ήμουν κι εγώ εκεί και να είχα καταφέρει κι εγώ αυτό. Και υπάρχει και η ζήλια που λέω ότι θες να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Δηλαδή δεν θες να καταφέρεις εσύ να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο, αλλά θες αυτός που έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο να πέσει. Ευχηθώ να καταφέρετε να βρείτε και να μιλήσετε και να πάρετε συνέντευξη από όλους όσους Έλληνες του εξωτερικού θέλετε και μπορείτε, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί Έλληνες τους οποίους δεν τους έχουμε ακούσει ποτέ, οι οποίοι είναι καλύτεροι στον τομέα τους, στις επιστήμες, στον αθλητισμό, στις τέχνες, οτιδήποτε και δεν τους ξέρουμε καν. Και νομίζω ότι θα ήταν πολύ σημαντικό να τους μάθουμε. Εύχομαι στο Hellenic DNA μακροβιότητα.